Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε σε αυτήν εδώ την εκδήλωση που διοργανώνει ο Δήμος Τίνου με τους οικολόγους πράσινους, με θέμα, ένα σημαντικό θέμα, τη διαχείριση των απορριμμάτων και τους κοινωνικούς συνεταιρισμούς. Σε μια ίσως άσχημη μέρα σήμερα, αλλά ήταν επιλογή μας για να είναι εδώ και το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό και να τον καλωσορίσω, τον Ευρωβουλευτή, τον Νίκο τον Χρυσόγελο, που μας τιμά σήμερα εδώ με την παρουσία του και πιστεύω ότι θα μας μεταφέρει την πολύ σημαντική του εμπειρία πάνω στο θέμα τη διαχείριση των απορριμμάτων. Είναι μια εκδήλωση που προτάθηκε από τους οικολόγους πράσινους. Με μεγάλη ευχαρίστηση και διάθεση ο Δήμος δέχτηκε να τους διοργανώσει και βρισκόμαστε σήμερα εδώ σε ένα, πιστεύω, σημαντικό θέμα που αφορά το νησί μας, στο οποίο θα ξεκινήσω εγώ προσπαθώντας πολύ σύντομα να κάνω μια συνοπτική αναφορά στην υφιστάμενη κατάσταση της διαχείρισης των απορριμμάτων του νησιού μας, στον προγραμματισμό που έχει ο Δήμος σχετικά σε αυτόν τον τομέα, που οποίο αν θέλετε, η εξέλιξη είναι πάρα πολύ σημαντική. Και στη συνέχεια είναι εδώ μαζί μας η κυρία Χριστίνα Ευθυμιάτου, είναι χημικός, μηχανικός, είναι συντονίστρια της Τοπικής Επιτροπής Οικολόγων Πρασίνων. Θα αναπτύξει το θέμα κομποστοποίησης οργανικών απορριμμάτων στο σπίτι, τη γειτονιά, το χωριό. Ήδη και είναι πάρα πολύ σημαντικό και αυτό το θέμα, γιατί ιδιαίτερα, όπως αναφερθώ και στη συνέχεια, ο Δήμος της Τίνου έχει ενταχθεί σε ένα ερευνητικό πρόγραμμα, στο οποίο πολύ σύντομα, πιστεύω μέσα στο επόμενο δίμηνο, όλη αυτή η κομποστοποίηση οργανικών απορριμμάτων, ακριβώς όπως είναι η εισήγηση, θα γίνει πραγματικότητα στην πρώην κοινότητα του Πανόρμου. Και μαζί μας είναι και ο κύριος Δημήτρης Πολιτόπουλος, τινιακός, παύλα αρμάος, είναι αρχιτέκτονας, είναι μέλος των Οικολόγων Πράσινων και έχει κάνει μια δουλειά πραγματικά στην Τίνο, εδώ και αρκετό καιρό, μια πρωτοβουλία από τινίων πολιτών για τη διαχείριση των απορριμμάτων με τη δημιουργία κοινωνικού συνεταιρισμού. Ένας θεσμός ως πρωτόγνωρος για την Τίνο, πρωτόγνωρος αν θέλετε και στη χώρα μας, αλλά με παραδείγματα σημαντικά που έχουν προσφέρει σημαντική υπηρεσία σε αυτό το τομέα σε άλλα νησιά και πιστεύω ότι είναι μια κίνηση που θα πρέπει να την αγκαλιάσουμε, να την στηρίξουμε και να γίνουμε κι εμείς πρωτοπόροι σαν νησί. Μαζί μας δεν είναι η κυρία Σπαρτινού, η οποία ήταν υπεύθυνη σχολικών δραστηριοτήτων των Κυκλάδων, αλλά έχει ένα μήνυμα δικό της. Ήταν ανακύκλωση και περιβαλλοντολογική εκπαίδευση. Και με τον κύριο Δημητριάδη, ο οποίος είναι εκπαιδευτικός μέλος των εθελοντών για το περιβάλλον και τον πολιτισμό της Ρόδου, θα συνδεθούμε, θα προσπαθήσουμε να συνδεθούμε και θα μας κάνει την εισήγησή του από τη Ρόδο, με τίτλο «Συλλογή και ανακύκλωση χαρτιού στη Ρόδο». Στη Ρόδο υπάρχει, από ό,τι με πληροφόρησα, ίσως ένας από τους καλύτερους κοινωνικός συνεταιρισμός στη χώρα μας, ο οποίος λειτουργεί, έχει κέρδη, προσφέρει στην τοπική κοινωνία και ίσως το παράδειγμά του, το παράδειγμα της Ρόδου, θα ήταν πολύ καλό, χρήσιμο για μας σήμερα και θα το ακούσουμε από τον κύριο Γεωργιάδη. Το θέμα των σκουπιδιών και της διαχείρισης των απορριμμάτων στην Τίνο ίσως είναι ένα από τα σημαντικότερα ζητήματα που απασχολεί το νησί μας, που ίσως το νησί μας έχει μείνει πίσω, που ίσως να έχουμε βρει μία λύση ίσως σε άλλες χρονικά διαστήματα, όμως, αν θέλετε, οι συγκυρίες και η κατάσταση οδήγησε στη σημερινή κατάσταση, η οποία ίσως δημιουργεί προβλήματα και στο νησί μας, δημιουργεί προβλήματα και στο περιβάλλον και η προσπάθειά μας είναι πολύ σύντομα αυτή η κατάσταση να μην συνεχίζει να υπάρχει. Θα προσπαθήσω, ίσως οι περισσότεροι το ξέρετε, να κάνω μια ιστορική αναδρομή στο τι έγινε και ποια είναι η κατάσταση μέχρι σήμερα στο νησί. Ξεκίνησε όταν υπήρχε ένας δήμος και μια κοινότητα στο νησί, ξεκίνησε μια προσπάθεια τότε να βρεθεί να δημιουργηθεί ένα σκητά στο νησί. Χώρος υγειονομικής ταφής απορριμμάτων τότε.
Ίσως οι περισσότεροι θυμόσαστε ότι προτάθηκε ο χώρος του πολέμου του Κάμπου. Υπήρχε μια αντίδραση τότε από τους κατοίκους και από την τοπική κοινότητα. Έγινε μια προσφυγή στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Δεν προχώρησε αυτή η κατάσταση. Δυστυχώς σταμάτησε η κατάσταση χωρίς να γίνει τίποτα. Πολύ σύντομα μετά υπήρχε μια προσπάθεια από το Συμβούλιο Περιοχής τότε που ιδρύθηκε, ήταν ο προάγγελος του ενός Δήμου τότε, που ανέθεσε μια μελέτη προκειμένου να βρεθεί ένας χώρος, επιλογής χώρου, όσον αφορά το χώρο που θα γίνει ο χώρος υγειονομικής ταφής απορριμμάτων στην Τίνο. Τότε, ίσως κάποιοι είστε εδώ και το θυμόστε, προτάθηκαν 4 θέσεις, με πρώτη θέση Καρελάδο στην Καλονή, δεύτερη θέση Σασκέλες στην Κόμη, στον Φαλατάδο, μια περιοχή στα Ιστέρνια και μια στον Πύργο. Δυστυχώς και τότε και αυτή η μελέτη δεν προχώρησε. Συνεχίστηκε, και μέχρι τότε οι κοινότητες, κάθε μια κοινότητα έχει το δικό της χώρο εναπόθεσης απορριμμάτων, το δικό της χαδά. Κάποιες κοινότητες δεν μάζευαν καν σκουπίδια και ο Δήμος της Τίνου είχε το δικό του χαδά στις παρυφές εδώ της πόλης, στην περιοχή Κόκκινα. Μετά με την διοικητική αλλαγή και τον Καλλικράτη έγιναν 2 δήμοι και 1 κοινότητα. Οι 2 δήμοι, τότε ο καθένας δήμος είχε το δικό του χώρο υγειονομικής ταφής στα Κόκκινα, ο Δήμος Εξοβούργου στο Τζικινιά έναν και η κοινότητα Πανόρμου το δικό της στη Φανερωμένη. Υπήρχε μια συνεργασία μεταξύ Δήμου Τίνου και Δήμου Εξομβούργου τότε. Δέχτηκε τα σκουπίδια ο Δήμος του Εξομβούργου με ενίκαιο, πράγμα που οδήγησε στο να υπάρχει ένας χαδά τότε στο νησί, στο Τζικνιά, να κλείσει ο χαδάς στα Κόκκινα και η κοινότητα του Πανόρμου να έχει το δικό της χαδά στην περιοχή της Φανερωμένης. Μετά με τη νέα διοικητική μεταρρύθμιση των Καλλικράτη, πήγαμε με αυτή την κατάσταση, πράγμα που ο Δήμος της Τίνου, με την εφαρμογή του Καλλικράτη, έκλεισε τον χαδά της Φανερωμένης και οδήγησε στο να υπάρχει ένας χαδάς στην περιοχή του Τσικνιά, το οποίο έπαιρνε όλα τα απορρίμματα ολόκληρου του νησιού. Καταλαβαίνετε ότι οι προθεσμίες όσο αφορά τη λειτουργία στον χαδά εδώ και χρόνια ήταν δεσμευτικές για τη χώρα και για τους Δήμους. Όλες αυτές οι ημερομηνίες ξεπεράστηκαν. Η τελειωτική ημερομηνία ήταν ο Ιούνιος του 2011. Από εκεί και μετά δεν έχει δοθεί καμιά παράτηση από την Ευρωπαϊκή Ένωση για όλους τους χαδά που υπάρχουν στον ελλαδικό χώρο. Απλώς με την ανοχή της διοίκησης συνεχίζουν κάποιοι χαδά, γιατί δεν είναι μόνο η Τίνος που αντιμετωπίζει αυτά τα προβλήματα. Υπάρχουν τουλάχιστον άλλα 5 νησιά στις Κυκλάδες. Ακούτε τι γίνεται στην Πελοπόννησο. Περίπου 390 νομίζω είναι ενεργοί ακόμη σε ολόκληρη την Ελλάδα. Όμως ο Δήμος της Τίνου αναγκάστηκε το Σεπτέμβριο του 2011 με μια απόφαση του τοπικού συμβουλίου της Ταινής κλείστηκε ο χαδά της Ταινής. Άλλωστε είχε λήξει και η άδεια λειτουργίας που ήταν μέχρι τον Ιούνιο του 2011. Δημιουργήθηκε μια έκτακτη ανάγκη της Τίνου και ο Δήμος αναγκάστηκε μετά από πολύ κόπο και αναλαμβάνοντας την ευθύνη της επιλογής ή να αφήσουμε τα σκουπίδια στο δρόμο και να γίνουμε άντρος με αυτό που είδαμε όλοι αυτό το καλοκαίρι, ή να αναγκαστήκαμε και λειτουργήσαμε ένα χώρο, καινούριο χώρο στο Κοσίνι, σε μια έκταση ενός ιδιώτη που παραχωρήθηκε δωρεάν στην Τίνο και μέχρι σήμερα εξυπηρετούμαστε από αυτόν το χώρο που βρίσκεται εκεί. Σημείωσε ότι εκεί τα σκουπίδια δεν καίγονται όπως γινόταν στους άλλους χαδά του νησιού, αλλά εκεί τα σκουπίδια θάβονται, αν κάτι βοηθάει αυτό στην όλη κατάσταση που υπήρχε. Θέλω να πω όμως ότι η Τίνος όμως, εάν η κατάσταση είναι όπως αναφέρθηκα, την ακούει κάποιος, αδικείται από 2 γεγονότα. Το πρώτο γεγονός που θέλω να σας πω είναι ότι η Τίνος
Όταν έγινε ο Καλλικράτης, έγινε μια τεράστια προσπάθεια, ο Καποδίστριας, έγινε μια τεράστια προσπάθεια από τους τότε δύο δήμους, προκειμένου να χωροθετήσουν χιτή, ο οποίος είχε γίνει πλέον χιτή στο νησί. Ανατέθηκαν όλες οι μελέτες, έγινε μια διερεύνηση στα τοπικά συμβούλια τότε, ήταν πρωτοστάτης ο δήμαρχος τότε του Εξομβούργου, ο κύριος Δελασούδας. Φτάσαμε σε πρωτοφανές για την Ελλάδα δύο τοπικά συμβούλια τότε, η Στενή και ο Φαλατάδος, με αποφάσεις τους και λαϊκές συνελεύσεις να αποδεχθούν την όποια λειτουργία του χιτή στο χώρο τους. Ήταν τότε, και το τονίζω αυτό τότε, που σε άλλα μέρη της χώρας κάναν καταλήψεις για να μην δημιουργηθεί στο χώρο τους ο χιτή. Όχι μόνο αυτό, αλλά φτάσαμε σε συνεννόηση τότε να υπάρξει, να φτάσουμε σε προσύμφωνα επιλέχτηκε τελικά η Ασκέλας από τον περιφερειακό σχεδιασμό, επίσημα πλέον με απόφαση της τότε Περιφέρειας και του Νομαρχιακού Συμβουλίου, επιλέχτηκαν οι θέσεις Ασκέλας. Όλα αυτά μιλάμε ότι γίνονταν το 2002, κρατήστε την ημερομηνία, θα σας πω το γιατί. Και έφτασε σε σημείο ο Δήμος Εξομβούργου και με το Δήμο της Τίνου να αναθέσουν όλες τις μελέτες, μελέτη περιβαλλοντολογικών επιπτώσεων, τεχνική προμελέτη και υδραυλική προμελέτη για τον καινούριο χώρο στην περιοχή στις Ασκέλες. Φτάσαμε σε προσύμφωνα αγοράς των οικοπαίδων και βγήκε προέγκριση χωροθέτησης για τη συγκεκριμένη περιοχή από το ΠΕΧΟ της Περιφέρειας Νοτιού Αιγαίου. Και το 2003, το Φεβρουάριο του 2003, έρχεται το χωροταξικό της Τίνου τότε με την κυρία Ζήση, η οποία στο χώρο που οι ίδιες υπηρεσίες του ΙΠΕΧΟΔΕ είχαν δώσει προέγκριση χωροθέτησης, τον χαρακτηρίζει το προεδρικό διάταγμα ως χώρο απολύτου προστασίας. Και σημαίνει ότι μια δουλειά τουλάχιστον 4 χρονών στο νησί της Τίνου ήταν άχρηστη. Και έγινε αυτό γιατί οι δύο υπηρεσίες μεταξύ τους δεν μπόρεσαν ποτέ να συνεννοηθούν πάνω σε αυτό το ζήτημα. Και ενώ η μία είχε δώσει άδεια, σας επαναλαμβάνω, πριν 6 μήνες προέγκριση χωροθέτησης, το ίδιο Υπουργείο περνάει ένα προεδρικό διάταγμα που στη συγκεκριμένη περιοχή τη χαρακτηρίζει περιοχή απολύτου προστασίας, με αποτέλεσμα να μην μπορεί να γίνει ο συγκεκριμένος, να προχωρήσει ο χώρος της υγειονομικής ταφής απορριμμάτων στο συγκεκριμένο σημείο. Πέρασε αρκετό διάστημα, στο οποίο η προσπάθεια της Τίνου ήταν, γιατί και αυτές ήταν, αν θέλετε, οι υποσχέσεις που δίνονταν, ότι θα περάσει μια τροπολογία που θα δώσει τη δυνατότητα να χωροθετηθεί μέσα στη συγκεκριμένη περιοχή ο χιτή της Τίνου και να μην πάει όλη αυτή η διαδικασία και όλες οι αδειοδοτήσεις και να σας πω ότι υπάρχουν 13, τις έχω στο φάκελό μου, αδειοδοτήσεις από αρχαιολογίες, δασών, ΕΧΟΠ, τα πάντα η περιοχή και πάρτε όλες τις αδειοδοτήσεις. Δυστυχώς όμως μέχρι και πριν από μερικά χρόνια, παρόλο που είχαν δεσμευτεί και υπάρχουν και έγγραφα και παραστάσεις της αυτοδιοίκησης στο Υπουργείο ΙΠΕΧΟΔΕ, κανένας υπουργός σε καμιά τροπολογία και κανένας βουλευτής δεν πέρασε αυτή την τροπολογία όπως είχαν υποσχεθεί για το θέμα της Τίνου. Επομένως, πέρασε αυτή η κατάσταση και όχι μόνο, ήρθε ο περιφερειακός σχεδιασμός που είπε ότι δεν μπορεί να γίνει σε αυτή την περιοχή και θα πρέπει να βρεθεί μια άλλη περιοχή. Να βρεθεί μια άλλη περιοχή που είναι πάρα πολύ δύσκολο στο νησί και θα σας πω γιατί σε λίγο. Ξεκίνησε μια προσπάθεια από το Δήμο, από τους δύο πρώην Δήμων και φτάσαμε στην εποχή του ενός Δήμου, όσον αφορά να γίνει μια καινούργια μελέτη για το χώρο υγειονομικής ταφής απορριμμάτων στο νησί της Τίνου, πράγμα το οποίο κράτησε αρκετά χρόνια. Το έργο είναι ενταγμένο στο ΕΣΠΑ. Είναι η μελέτη του έργου με 480.000 και μετά από ένα διεθνή διαγωνισμό και μετά από πολύ κόπο κατορθώσαμε και μετά από έλεγχο του ελεκτικού συνεδρίου, γιατί είναι μια ολόκληρη διαδικασία για να μπορέσεις πλέον να υπογράψεις μια σύμβαση, τουλάχιστον 2 χρόνια προσπάθειας, στις 8 Δεκάτου του 2012, δηλαδή πριν από μερικές μέρες, υπογράφηκε σύμβαση εκπώνησης μελέτης
μετά από την έκπτωση ποσού 294.389 με τίτλο «Μελέτη υγειονομικού χώρου υγειονομικής ταφής απορριμμάτων τίνου». Χρηματοδότησης ΑΠΙΔΗ πόροι, δηλαδή επιλέχθηκε ο ανάδοχος υπογράφτηκε το συμφωνητικό μάλλον με τον ανάδοχο 8 Δεκάτου του 2012. Μετά από διεθνή διαγωνισμό και όλους τους ελέγχους. Αυτό σημαίνει ότι μέσα σε 6 μήνες, το οποίο μπορεί να πάρει μια παράτηση ως 8, θα πρέπει ο μελετητής να έρθει να καταθέσει όλες τις μελέτες, πλήρες πλέον μελέτες, περιβαλλοντολογικά, μέχρι τεύχη δημοπράτηση, όσον αφορά τον χιτή της Τίνου πλέον και τον τόπο που θα γίνει. Βάζω ένα προβληματισμό, αν έχω τους χάρτες εδώ, να δείξω κάτι πριν προχωρήσω σε αυτό το σημείο, γιατί σε μια πρώτη επαφή που έχουμε με τον μελετητή του έργου, και θα δείξω αυτόν εδώ το χάρτη, αυτή εδώ είναι η Τίνος, βάσει του χωροταξικού που υπάρχει. Και εκεί θα θέλαμε και τη βοήθεια τη δική σας. Λοιπόν, βάσει του νόμου, ο χιτά απαγορεύεται να γίνει, πρέπει να έχει απόσταση 1000 μέτρα από οικισμό. Τουλάχιστον από ενεργό οικισμό. Εάν βάλουμε τα 1000 μέτρα γύρω από όλους τους οικισμούς, είναι όλο αυτό το κίτρινο που βλέπετε στην Τίνο. Η περιοχή η γκρι είναι η περιοχή απολύτου προστασίας. Εκεί δηλαδή που είχαμε χωροθετηθεί και δεν μπορέσε να γίνει ποτέ. Οι άλλες δύο περιοχές, οι πράσινες, είναι περιοχές Natura, στο οποίο μεν Natura επιτρέπεται εφόσον δεν υπάρχει άλλη περιοχή στις ελεύθερες περιοχές και πρέπει να αποδείξω ότι δεν υπάρχει δυνατότητα στις ελεύθερες περιοχές για να σου δώσω τη δυνατότητα να χωροθετήσεις μέσα στην περιοχή του Natura. Δηλαδή, το να χωροθετηθεί ο χιτή της Τίνου δεν είναι καθόλου εύκολο και σήμερα που μιλάμε. Γιατί αν θα δείτε, η περιοχή είναι αυτή εδώ που μένει, είναι αυτή εδώ η περιοχή, αυτή εδώ η περιοχή, αυτό εδώ το κομμάτι, αυτό εδώ το κομμάτι και αυτό εδώ το κομμάτι το λίγο. Και βάσει, αν θέλετε, κατά την άποψη του μελετητή, ότι αν δεν είχε τέτοιο πρόβλημα θα έπρεπε για λόγους προστασίας να πάρει τα 2 χιλιόμετρα από κάθε οικισμό, που αν θα πάρει τα 2 χιλιόμετρα από κάθε οικισμό, δεν είναι με τον νόμο μπορούμε στα 1000 μέτρα, αλλά καταλαβαίνετε ότι το 1 χιλιόμετρο από ένα οικισμό είναι πάρα πολύ κοντά. Αν θα πάρουμε τα 2 χιλιόμετρα από οικισμό απόσταση, κοιτάξτε πόσο μειώνεται αυτές οι αποστάσεις, το που μπορεί να χωροθετηθεί ο χιτή της Τίνου. Επομένως, ή θα πρέπει να πάμε μέσα στην περιοχή της Natura ή θα πρέπει να χωροθετηθεί με πολλή δυσκολία στην περιοχή του Natura, να αποδείξουμε ότι δεν υπάρχει δυνατότητα στην ελεύθερη περιοχή για να πάμε σε αυτή την περιοχή. Κλείνω το θέμα με το θέμα του χιτή, λέγοντας ότι έχει υπογραφεί η σύμβαση. Πιστεύω ότι σε 6 μήνες θα υπάρχει υποχρεωμένος ο μελετητής να παραδώσει τη μελέτη πλήρες και επομένως ίσως αυτό θα τα ξανασυζητήσουμε και σε κάποιο Δημοτικό Συμβούλιο και σε μια διαβούλευση που είναι αναγκασμένος πλέον ο μελετητής να κάνει και να παρουσιάσει και τη μελέτη του και όλες αυτές τις περιοχές. Όμως δεν έχουμε μείνει μόνο σε αυτό, γι' αυτό και πιστεύω ότι η προσπάθεια που έχει γίνει είναι πάρα πολύ σημαντική και αλλάζει το τοπίο όσον αφορά τη διαχείριση των απορριμμάτων σαν Δήμος. Θέλω να σας πω ότι έχουμε εντάξει στο ΕΠΕΡΑ από τον Αύγουστο του 2012 πράξη με τίτλο «Αποκατάσταση χαδά και εξοπλισμός διαχείρισης ΑΣΑ Δήμου Τίνου, συνολικού προϋπολογισμού 2.091.112,65, την χρηματοδότηση των έργων αποκατάστασης των 3 χαδά, την προμήθεια κάδων ανακύκλωσης και οχήματος συλλογής, καθώς και την προμήθεια ενός συστήματος δεματοποίησης των απορριμμάτων. Και όλα αυτά τα έργα έχουν δρομολογηθεί. Είμαστε υποχρεωμένοι βάσει της νομοθεσίας τους 3 χαδά που υπήρχαν στο νησί να τους αποκαταστήσουμε. Μιλάμε για το Τζικνιά, τα κόκκινα και τη φανερωμένη. Ήδη το ποσό αυτό που σας λέω αφορά την αποκατάσταση των 3 χαδά, είναι εξασφαλισμένη η χρηματοδότηση
Τα έργα αυτά αποκατάστασης του Χαδά θα δημοπρατηθούν μέχρι το Μάρτιο του 2013 και θα έχουν ολοκληρωθεί μέχρι το τέλος του ίδιου έτους. Είναι υποχρέωσή μας αυτά, δηλαδή μέσα στο 2013 και θα έχουν δημοπρατηθεί και θα έχουν ολοκληρωθεί η αποκατάσταση των 3 Χαδά. Σήμερα εκπονούμε τις σχετικές μελέτες, έχουν ανατεθεί από την Οικονομική Επιτροπή, και τις περιβαλλοντολογικές αδειοδοτήσεις, καθώς και τις οριστικές μελέτες αποκατάστασης. Πιστεύουμε ότι μέσα στο επόμενο τρίμηνο θα μπορέσουμε να τις δημοπρατήσουμε. Το δεύτερο σημαντικό που έχει ενταχθεί σε αυτή την πρόταση είναι το ολοκληρωμένο σύστημα ανακύκλωσης για το νησί της Τίνου. Η προμήθεια των υποδομών ανακύκλωσης αφορούν την προμήθεια του απαιτούμενου εξοπλισμού για την προώθηση της ανακύκλωσης στο σύνολο του νησιού. Ο εξοπλισμός περιλαμβάνει κάδους ανακύκλωσης για το διαχωρισμό 3 ρευμάτων ανακυκλώσιμων υλικών, χαρτί, γυαλί, λοιπά ανακυκλώσιμα, ένα όχημα συλλογής των ανακυκλώσιμων υλικών για τη συλλογή των υλικών συσκευασίας. Επίσης, έχουμε εξασφαλίσει τη χρηματοδότηση των δράσεων προώθησης της ανακύκλωσης στο Δήμο. Ευελπιστώ, και αυτό είναι δεδομένο, ότι μέχρι το τέλος του έτους που διανύουμε θα έχουν ολοκληρωθεί οι διαγωνισμοί της προμήθειας για την πλήρη εφαρμογή του προγράμματος στο νησί. Ο στόχος μας είναι το επόμενο Πάσχα που μας έρχεται να υπάρχει πλήρη σύστημα ανακύκλωσης σε ολόκληρο πλέον το νησί. Επαναλαμβάνω, με κάδους, μηχανήματα, με σταθμό μεταφόρτωσης, συμπιεστεί όλο το σύστημα όσο αφορά την ανακύκλωση στο νησί και με χρήματα εξασφαλισμένα μετά από προσπάθειά μας και ένταξη στο ΕΣΠΑ της συγκεκριμένης πρότασης. Και το επόμενο ερώτημα είναι τι κάνουμε μέχρι για να είμαστε σε μια νόμιμη κατάσταση, μέχρι να φτάσουμε στη διαδικασία ολοκλήρωσης του χιτή, να γίνει η μελέτη και να ολοκληρωθεί. Με τις καλύτερες προοπτικές, μιλάμε για μια τριετία, δηλαδή να γίνει η μελέτη, να μπορέσει να δημοπρατηθεί με τις καλύτερες προοπτικές επομένως και να έχουμε ένα έργο στο νησί. Το θέμα τι γίνεται με αυτό, από τη στιγμή που, όπως ξέρετε, για την περιοχή που βρισκόμαστε σήμερα στο Κοσίνι, 2 συμπολίτες μας έχουν προσφύγει και έχουν φτάσει σε έναν βαθμό μέχρι στο συνήγορο του πολίτη, στον εισαγγελέα, και όντως είναι πραγματικά η δυνατότητα λειτουργίας, συνέχιση της λειτουργίας του ανεξέλεκτου Χαδά στη θέση του Κοσίνι, η άποψή μου ότι δεν μπορεί να διαρκέσει, έχει ένα χρονικό ορίζοντα λήξης πάρα πολύ σύντομα. Επομένως, θα πρέπει Τίνο, στο νησί μας και εμείς ως Δημοτική Αρχή, αλλά και εσείς, γιατί είναι ένα θέμα που αφορά ολόκληρο το νησί μας, να βρει μια λύση και να υπάρχει ένας προγραμματισμός. Αυτός ο προγραμματισμός, λοιπόν, για αυτήν την τριετία έχει ως εξής. Με ένα δεματοποιητή, ο οποίος, καταρχήν να σας πω ότι με ένα δεματοποιητή, να πω κεντρικά την ιδέα, δηλαδή πιστεύουμε ότι μια καλή ανακύκλωση, που μπορεί να γίνει πραγματικότητα πολύ σύντομα στο νησί, με τους κομποστοποιητές που είναι μέσα σε αυτή την πρόταση και σε ένα πρόγραμμα που υπάρχει στον Πύργο και θα σας αναφέρω παρακάτω, πολύ σύντομα θα υπάρχουν στο νησί 3. Θα μπορέσουμε να μειώσουμε την ποσότητα των απορριμμάτων σήμερα που παράγουμε και πηγαίνει προς το χιτά κατά πάρα πολύ. Δεν μπορώ να πω ποσοστό, γιατί αυτό εξαρτάται από τη συμπεριφορά και την ευαισθητοποίηση που υπάρχει από τους δημότες μας, αλλά πιστεύω ότι μέχρι σήμερα έχουν αποδείξει ότι είναι υπερευαίσθητα ευαισθητοποιημένοι πάνω σε αυτό το ζήτημα και ότι θα δούμε ποσοστά πραγματικά που θα μας εκπλήξουν. Επομένως, πιστεύω ότι μπορούμε να μειώσουμε και έστω και στο αρκετά και κάτω από το 50% τα απορρίμματα που πάμε τώρα στον Χαδά. Επομένως, και μέχρι τότε τα απορρίμματα αυτά σκεφτόμαστε με ένα δεματοποιητή, παίρνοντας μία άδεια την οποία έχουμε καταθέσει έχει κατατεθεί οι συγκεκριμένες να διοτηθεί σε έναν χώρο. Υπάρχει ήδη η Άντρος έχει προχωρήσει σε αυτό το σύστημα. Τα σκουπίδια δηλαδή συμπιέζονται, τα υπολείμματα των σκουπιδιών μετά από την ανακύκλωση και μετά από την κομποστοποίηση συμπιέζονται, συσκευάζονται σαν, να μου επιτραπεί η έκφραση, σαν μπάλες άχυρα που κάνανε παλιά εδώ στην Τίνο, ακριβώς 1x1x050 θα είναι οι διαστάσεις της μπάλας η οποία θα βγαίνει και η οποία υπάρχει δυνατότητα να αποθηκεύονται μέχρι 1 έτους σε 1 χρόνο. Ο σκοπός λοιπόν ο δικός μας είναι αυτές οι συγκεκριμένες μπάλες να αποθηκεύονται
και όσες λήγουν από 1 χρόνο έως 18 μήνες μπορεί να διαρκέσουν αυτές οι μπάλες, γιατί μετά δημιουργούνται οι ίδιες προβλήματα και σκάνε και κάνουν χειρότερο το χώρο. Η λογική δική μας είναι, ήδη έχουμε μία άδεια από τον χυτή της Σύρου να μας δεχτεί κάποιες ποσότητες, εφόσον φτάσουμε σε αυτό το σημείο και είναι δεματοποιημένες. Υπάρχει μια απάντηση και μπορούμε να το συνεχίσουμε, όμως υπάρχει ένα κενό όσον αφορά τη θαλάσσια μεταφορά, η οποία ακόμη δεν έχει λήξει. Εδώ και χρόνια την ακούμε, αλλά ποτέ δεν μας δίνει τη δυνατότητα να κάνουμε θαλάσσια μεταφορά. Ή μετά από μια συνάντηση που είχα πριν από μια εβδομάδα με τον ειδικό γραμματέα περιβάλλοντος, η πρόταση του είναι ότι θα γίνει μια προσπάθεια να τα δεχτεί για ένα χρονικό διάστημα, με μερίμνη του Υπουργείου, να τα δεχτεί άλλο χυτά, ο οποίος θα είναι πολύ δίπλα. Μπορεί να είναι της Μυκόνου, μπορεί να είναι της Σύρου, μπορεί να είναι της Αττικής. Όμως θεωρεί ότι αν θα κάνουμε όλα αυτά τα βήματα είναι πάρα πολύ σημαντικά, και όταν θα φτάσουμε σε αυτό το σημείο θα υπάρχει δυνατότητα πλέον τα σκουπίδια, όχι ούτε απορριμματοφόρο, αλλά τα σκουπίδια μετά, επαναλαμβάνω, από την ανακύκλωση, μετά από την οικοστοποίηση και μετά από τη συμπίεσή τους και μετά από την επεξεργασία τους από το δεματοποιητή, να μεταφέρονται με πάρα πολύ εύκολο τρόπο εκτός του νησιού. Επομένως, ο δεματοποιητής έχει ενταχθεί και αυτό στο πρόγραμμα του ΕΣΠΑ που όπως έχω αναφερθεί, και επομένως πιστεύω ότι εάν όλα αυτά όπως έχουν δρομολογηθεί γίνουν, το οποίο είμαι σίγουρος ότι θα γίνουν, πιστεύω ότι μέσα σε 1 χρόνο τουλάχιστον θα έχει αλλάξει η κατάσταση όσον αφορά τη διαχείριση των απορριμμάτων στο νησί. Σε 1 χρόνο, επομένως, εμείς θα έχουμε αποκαταστήσει τους 3 χαδά που υπάρχουν και θα έχει αποκατασταθεί και ο χαδά αυτός τώρα από πλευράς Δήμου που λειτουργεί στο Κοσίνι. Επομένως, δεν θα έχουμε κανένα χαδά που να μην έχει αποκατασταθεί στο νησί. Θα λειτουργεί ένα πλήρες σύστημα ανακύκλωσης, θα υπάρχουν οικοποστοποιητές και θα υπάρχει ο δεματοποιητής, θα υπάρχει δυνατότητα δεματοποίησης των σκουπιδιών και θα υπάρχει και αδειοδοτημένος χώρος εναπόθεσης των σκουπιδιών για 1 χρόνο, όπως προβλέπεται από τη σχετική νομοθεσία. Είναι πράγματα τα οποία σας είπα ότι ήδη ο δεματοποιητής λειτουργεί στην Άντρο και είναι με πάρα πολύ σημαντικό αποτέλεσμα, και πιστεύω ότι με όλη αυτή τη λογική η Τίνος θα δώσει ένα παράδειγμα διαχείρισης των απορριμμάτων. Να πω 2 λόγια πριν κλείσω εγώ αρχικά, ότι στην Τίνο, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό, λειτουργεί η ανακύκλωση συσκευών, η ανταποδοτική ανακύκλωση λειτουργεί, παρόλο που έχουμε σοβαρά προβλήματα με την εταιρεία Δώρα, όμως λειτουργεί και οι ποσότητες που ανακυκλώνονται είναι πάρα πολύ σημαντικές. Λειτουργεί η ανακύκλωση συσκευών, έχουμε υπογράψει, η ανακύκλωση χαρτιού με τον τρόπο που σας είπα μέσω της Σύρου κυρίως, μια προσπάθεια που ξεκίνησε από το Δήμο Εξονβούργου εδώ και αρκετά χρόνια, και υπάρχει και η ανακύκλωση λαδιού που γίνεται από τον Εμπορικό Σύλλογο, από το Σύλλογο Υγειονομικού Ενδιαφέροντος, με τη συνεργασία όλων των καταστημάτων, των μελών καταστημάτων της Τίνου. Και κλείνοντας την κατάσταση που επικρατεί σε αυτόν τον τομέα σήμερα στο νησί, να σας πω ότι έχει ενταχθεί το πρόγραμμα ανάπτυξη εφαρμογή πιλωτικού συστήματος στην ολοκληρωμένη διαχείριση των στερεών αποβλήτων στην Τίνο, σε συμφωνία με την Οδηγία Πλαίσιο για τα Στερεά Απόβλητα. Το έργο εντάχθηκε την 1η Δεκάτου του 2011. Αναμένεται να έχει ολοκληρωθεί στις 31 Πέμπτου του 2014. Είναι συγχρηματοδοτούμενο από το LIFE, το χρηματοδοτικό εργαλείο της Ευρωπαϊκής Ένωσης για το περιβάλλον. Η διάρκεια του έργου είναι 32 μήνες. Ο προϋπολογισμός του έργου ανέρχεται σε 1.437.368 ευρώ, από τα οποία το 50% είναι χρηματοδότηση Ευρωπαϊκής Ένωσης. Συντονιστής του έργου είναι ο Δήμος Τίνου και έτεροι είναι το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, το Πανεπιστήμιο της Βερόνας και το Ινστιτούτο Τεχνολογίας και Εφαρμογών Στερεών Καυσίμων του ΕΚΕΤΑ.
Ο κύριος στόχος του έργου είναι ανάπτυξη και αξιολόγηση ενός ολοκληρωμένου σχεδίου διαχείρισης των στερεών αποβλήτων για την Τίνο σε συμφωνία με την Οδηγία Πλαίσιο για τα Απόβλητα 2008-99. Συγκεκριμένα, προβλέπεται η οργάνωση ξεχωριστής συλλογής ανακυκλώσιμων υλικών, χαρτί, πλαστικό, γυαλί και μέταλλο, καθώς και ξεχωριστή συλλογή των αποβλήτων και μετέπειτα αερόβια βιολογική επεξεργασία με κομποστοποίηση στην Τίνο. Το πιλωτικό σχέδιο θα εφαρμοστεί σε δείγμα 100 νοικοκυριών μετά από απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου στον Πύργο και τον Πάναρμο. Παράλληλα, θα ερευνηθεί δυνατότητα εναερόβιας επεξεργασίας συνθετικού δείγματος οργανικών αποβλήτων σε πιλωτικό επίπεδο στις πειραματικές διατάξεις του Πανεπιστήμιου του Βερόνα στην Ιταλία. Προβλέπεται ότι η επιτυχής υλοποίηση του έργου θα θέσει τις βάσεις για την επίλυση του θέματος της διαχείρισης των στερεών αποβλήτων για όλο το νησί, καθώς επίσης θα ενισχύσει τη δραστηριότητα των αρμοδίων αρχών αναλογικά με τις απαιτήσεις εναρμόνισης με την υφιστάμενη ευρωπαϊκή νομοθεσία. Έτσι, πιστεύουμε ότι το νησί της Τίνου θα αποτελέσει πρότυπο και για άλλα νησιά και απομακρυσμένες περιοχές στο θέμα της ολοκληρωμένης διαχείρισης των αστικών αποβλήτων. Και δύο λόγια το πώς θα εφαρμοστεί. Θα εφαρμοστεί με τη συλλογή με ειδικούς κάδρους αναομάδες νοικοκυριών. Η διαδικασία περιλαμβάνει την διαλογή στα νοικοκυριά των ξηρών ανακυκλώσεων ρευμάτων, χαρτί, χαρτόνι, γυαλί, πλαστικό και γυαλί, την προσωρινή αποθήκευση σε τσάντες πολλαπλών χρήσεων διαφορετικού χρώματος ανά ρεύμα, τις οποίες θα τις προμηθεύει για τον ένα χρόνο ο Δήμος, μεταφορά τους από τους συμμετέχοντες στα σημεία στα οποία θα έχουν στηθεί κάθε συλλογή ανά ρεύμα. Τα βιολογικά απόβλητα θα συλλέγονται ένα νοικοκυριό σε ειδικό καλάθι, το οποίο θα φέρει χάρτινη σακούλα εσωτερικά. Με το ίδιο καλάθι, οι συμμετέχοντες θα μεταφέρουν τα βιολογικά απόβλητα στα σημεία που θα είναι τοποθετημένη η κάδη συλλογής των βιοαποβλήτων. Στη συνέχεια, τα βιολογικά απόβλητα θα μεταφέρονται στη μονάδα κομποστοποίησης, όπου και επί τόπου θα κομποστοποιούνται. Ενώ τα ξηρά ανακυκλώσιμα υλικά θα αποθηκεύονται και στη συνέχεια θα οδηγούνται σε κατάλληλη εγκατάσταση διαλογής ανακύκλωσης στην περιοχή της Αττικής, προκειμένου να πραγματοποιηθεί ανάκτηση και απορρόφησή τους από τους αντίστοιχους τομείς της βιομηχανίας. Επίσης, να σας πω ότι ήδη έγινε μια πρώτη συνάντηση στον Πύργο και έχει διανεμηθεί ένα ερωτηματολόγιο στους κατοίκους, το οποίο και έχουν συμπληρώσει, έχει κατατεθεί. Συμπληρώθηκαν 77 ερωτηματολόγια. Με βάση το αποτέλεσμα, το κοινό έδειξε μεγάλη προθεσμία να συμμετέχει στο σύστημα και το 94% των ερωτηθέντων απάντησε θετικά αναφορικά με τη συμμετοχή του στο έργο. Τα επόμενα βήματα είναι το Νοέμβριο του 2012, δηλαδή το μήνα που μας μπαίνει σε 2-3 μέρες, είναι η ολοκλήρωση του διαγωνισμού για την προμήθεια των κάδρων και του κατασκευαστή της μονάδας. Η εγκατάσταση της μονάδας προβλέπεται να γίνει τον Ιανουάριο του 2013 και η επιλογή των οικοκυριών και έναξη του προγράμματος μέσα στο 2013. Αυτά έτσι λίγο πολύ, όσο πιο σύντομα μπορούσα, γιατί είναι μια ολόκληρη ιστορία, όπως καταλαβαίνετε, τα βήματα που έχει κάνει η Τίνος όσον αφορά την διαχείριση των απορριμμάτων. Εγώ θεωρώ σημαντική την παρουσία σας εδώ σήμερα και πιστεύω ότι και από τις τοποθετήσεις, αλλά και από τη συζήτηση και από τις ενέργειες που θα δρομολογήσουμε, θα βοηθήσετε κι εσείς, και αυτό και ζητάμε, ώστε η Τίνος να γίνει ένα νησί πρότιμο όσον αφορά τη διαχείριση των απορριμμάτων. Σας ευχαριστώ και πιστεύω δίνω το λόγο στον κύριο Χρυσόγελο, αφού πάλι και τον καλωσορίσω και τον ευχαριστήσω για τη σημερινή του παρουσία. Ευχαριστώ πολύ τον Δήμαρχο και βέβαια και όλους εσάς που είσαστε εδώ πέρα για να κουβεντιάσουμε. Είναι πολύ σημαντικό και για μένα, μια και είμαι και νησιώτης και ξέρω τις ιδιαιτερότητες και τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν τα νησιά και ειδικά στο θέμα των απορριμμάτων, ένα θέμα με το οποίο έχω ασχοληθεί αρκετές φορές. Οφείλω να πω ότι έχω έρθει τουλάχιστον 3-4 φορές στην Τίνο για να μιλήσω για το θέμα των σκουπιδιών. Χαίρομαι που είναι τώρα η σημερινή συζήτηση γίνεται σε μια εποχή που δρομολογούνται, φαίνεται, ορισμένα πράγματα. Για να πούμε την αλήθεια, τα σκουπίδια μοιάζουν πολύ με αυτό που ζούμε σήμερα. Δηλαδή, ένα θέμα το οποίο για πολλά χρόνια το κρύβαμε κάτω από το χαλί. Ξέραμε όλοι ότι είναι σοβαρό.
προσπαθούσαμε όμως να το αποφύγουμε να το αντιμετωπίσουμε και να το λύσουμε. Ή όταν προσπαθούσαμε, κάπου κολλούσε το θέμα και στο τέλος δεν το αντιμετωπίζαμε. Και φτάνει σε μια στιγμή που η κατάσταση είναι πλέον τόσο δύσκολη που δεν έχεις καμιά μαγική λύση. Και στα σκουπίδια δεν υπάρχουν μαγικές λύσεις. Ένα από τα προβλήματα, ένα από τα λάθη που γινόταν στο παρελθόν ήταν ότι πιστεύαμε ότι με κάποιο μαγικό τρόπο θα εξαφανίσουμε τα σκουπίδια. Υπήρχαν πολλοί και ακόμα υπάρχουν πολλοί που γυρνάνε στα διάφορα μέρη στους Δήμους και υπόσχονται τα πιο απίθανα πράγματα. Ότι θα εξαφανίσουν τα σκουπίδια, δεν υπάρχει κανένα κόστος για τους πολίτες, ότι οι Δήμοι δεν χρειάζεται να κάνουν τίποτα. Είναι η πιο λάθος στρατηγική. Για να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα των σκουπιδιών πρέπει να δουλέψουμε με στρατηγική, με μεθοδικότητα, να μπει η κοινωνία συμμέτοχος στη λύση του προβλήματος και ο καθένας από εμάς να πάρει το ποστό ευθύνης που το αντιστοιχεί. Άρα λοιπόν θέλουμε μια σαφή στρατηγική και απ' την άλλη αυτό που είναι πάρα πολύ σημαντικό και θα καθορίσει την επιτυχία ή όχι είναι το πώς οργανωνόμαστε στην πράξη. Μετράει πάρα πολύ. Αν θα είμαστε αποτελεσματικοί σε πρακτικό επίπεδο ή θα είμαστε ανοργάνωτοι και θα αποτύχουμε. Καταρχήν υπάρχει ένα θεσμικό πλαίσιο. Το θεσμικό πλαίσιο σε ευρωπαϊκό επίπεδο που είναι ήδη από τη δεκαετία του 90 βάζει μια σειρά στις μεθόδους που πρέπει να ακολουθήσουμε. Και το λέω αυτό γιατί πολύ συχνά συζητάμε για το τελευταίο στάδιο που θα θάψουμε τα σκουπίδια, αλλά δεν έχουμε συνειδητοποιήσει, βέβαια εδώ στην Τίνο αρχίζει και αυτό και μπαίνει σε μια σειρά, δεν έχουμε συνειδητοποιήσει ότι όταν μιλάμε για τη διαχείριση των απορριμμάτων, η πρώτη προτεραιότητα είναι να παράγουμε όσο δυνατόν λιγότερα σκουπίδια. Και θα επανέλθω σε αυτό. Μετά θα μιλήσουμε πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε με διαφορετικό τρόπο όλα αυτά τα υλικά. Μετά πώς θα κάνουμε ανακύκλωση και compost. Και θα πρέπει να απασχολεί πολύ λιγότερο τα υπολείμματα, δηλαδή αυτά που στο τέλος πρέπει να μένουν. Και για να ξεκινήσω λίγο από το τέλος, και εγώ, η στρατηγική μας πρέπει να είναι μηδενικά απόβλητα, μηδενικά σκουπίδια. Δηλαδή πρέπει να οργανώσουμε τα πράγματα έτσι ώστε στο τέλος να έχουμε 0 σκουπίδια. Και γιατί αυτό? Γιατί το περιέγραψε με απλό τρόπο ο Δήμαρχος, να σας το πω και λίγο πιο θεωρητικά. Δεν μπορούμε να σπαταλάμε φυσικούς πόρους, γιατί τα σκουπίδια τι είναι? Είναι φυσικοί πόροι, υλικά, τα οποία πετάμε σε λάθος μέρος. Δηλαδή έχουμε μέσα πλαστικά, έχουμε αλουμίνιο, έχουμε μέταλλα, χαλκούς και διάφορα άλλα πράγματα, τα οποία δεν είναι απεριόριστα. Που σημαίνει ότι τα εξαντλούμε, τα πετάμε και τα θάβουμε στις σκουπιδότοπους. Απ' την άλλη, όλα αυτά έχουν κοστίσει πάρα πολύ σε χρήμα. Και πράγματι, αν κάτσουμε και υπολογίσουμε με οικονομικούς όρους το κόστος σκουπιδιών, θα δούμε ότι είναι δεκάδες δισεκατομμύρια αυτά που πετάμε στα σκουπίδια. Έτσι. Και ένα πολύ σημαντικό, ειδικά για νησιά που έχουν περιορισμένη έκταση και ο χάρτης το αποτυπώνει ανάγλυφα, και εγώ θα έλεγα, ακόμα αν πάρουμε και άλλους παράγοντες, είναι ακόμα πιο δύσκολα τα πράγματα, είναι ότι δεν έχουμε χώρο για να δημιουργούμε χώρους ταφής των απορριμμάτων. Δεν έχουμε χώρο στα νησιά. Δεν υπάρχει διαθέσιμος χώρος. Ούτε όμως στη χώρα υπάρχει. Γιατί σκεφτείτε ότι η Ελλάδα τις τελευταίες δεκαετίες είχε 5.000 σκουπιδότοπους. Ελάχιστοι από αυτούς τους χώρους έχουν καθαριστεί στην πραγματικότητα. Όταν λέμε αποκατάσταση, καλύπτουμε αυτό το χώρο από πάνω και τον σκεπάζουμε να μην πολύ φαίνεται. Δεν έχει γίνει πραγματικά διαδικασία εξυγείας, δηλαδή να πάρουμε τα σκουπίδια, να τα διαχωρίσουμε, να καθαρίσουμε το χώρο. Δηλαδή, προς το παρόν στην Ελλάδα, όταν λέμε για αντιμετώπιση των χαδά, είναι να τους καλύψουμε να μην φαίνονται. Από εκεί πέρα όμως και η ρύπανση υπάρχει, αλλά και εκεί έχουμε θάψει μεγάλες ποσότητες απορριμμάτων. Άρα κάποια στιγμή θα πρέπει να επανέλθουμε για να πραγματικά να εξηγιάνουμε αυτούς τους χώρους, να τους καθαρίσουμε και να τους αποδώσουμε σαν φυσικούς χώρους στο περιβάλλον. Αλλά σκεφτείτε ότι σήμερα έχουμε 5.000 χώρους στην Ελλάδα, οι οποίοι έγιναν τα τελευταία 30 χρόνια. Εάν το δούμε σε βάθος ενός αιώνα ή σε βάθος 1.000 χρόνων, φανταστείτε πόσους τέτοιους χώρους χρειαζόμαστε. Είναι αδύνατο να υπάρχουν αυτοί οι χώροι. Δηλαδή, αν έχουμε 5.030 χρόνια, ας πούμε ότι τριπλασιάζουμε, θέλουμε 15.000 ένα αιώνα και πόσες δεκάδες χιλιάδες σε 1.000 χρόνια. Και τι είναι 1.000 χρόνια? Δηλαδή, εννοώ ότι... Άρα, λοιπόν, πρέπει να σκεφτόμαστε ότι μία λύση που εφαρμόζουμε σήμερα ως κοινωνία πρέπει να είναι βιώσιμη και αύριο για τα παιδιά μας, τα εγγόνια των εγγονών μας,
Άρα δεν μπορούμε να θάβουμε σκουπίδια. Γι' αυτό πρέπει να έχουμε 0 στο τέλος. Οι Γερμανοί όταν λένε, δεν μιλάνε για ανακύκλωση, μιλάνε για κυκλική οικονομία. Αν το δείτε τη λέξη, γιατί λένε κυκλική οικονομία? Γιατί σκέφτονται ότι ό,τι παράγεται θα πρέπει κάπου να εντάσσεται σε ένα παραγωγικό κύκλο. Αλλά αυτό είναι αυτό που κάναμε στα νησιά, στις ελληνικές κοινότητες και στις κοινωνίες. Τι κάναμε παλιά? Δεν υπήρχε ο Δήμος να πάρει τα σκουπίδια, δεν υπήρχαν αυτά τα σκουπίδια που έχουμε τώρα. Δεν υπήρχαν ούτε οι ποσότητες, αλλά και από την άλλη μεριά ο καθένας στο χωριό του, στο σπίτι του, φρόντιζε αυτά τελικά να εντάσσονται κάπου. Τα αποφάγια πήγαιναν στα ζώα ή πήγαιναν στο λάκκο, στο χωράφι και γίνονταν κομπόστο, το λέγαμε κομπόστο, το λέγαμε το λάκκο στα νησιά. Και βέβαια τα διάφορα ξύλα, ρούχα, αντικείμενα κτλ. Κάπου ενσωματωνόντουσαν. Πιθανά σε ένα κοτέτσι, πιθανά στην περίφραξη, πιθανά κάπου. Άρα, αυτό που σήμερα θα λέγαμε στρατηγική μηδενικών αποβλήτων είναι κάτι που το ξέρουμε. Δεν το λέγαμε όμως έτσι. Ήταν κομμάτι της καθημερινότητάς μας ως πολίτες. Άρα λοιπόν, όταν σήμερα ο Δήμος πει ότι εγώ θέλω να μηδενίσω τα απορρίμματα, θα πρέπει να σκεφτούμε ότι αυτό το κάναμε για μερικές τελευταίες δεκαετίες, 3-4 το ξεχάσαμε και τώρα πρέπει να το ξαναμάθουμε. Πρέπει να το μάθουμε όμως με ένα καινούργιο τρόπο, χρησιμοποιώντας και τεχνικές και επιστήμη που μας προσφέρει καινούργια εργαλεία. Γίνονται πιο αποτελεσματικά. Δεν είναι ότι ο καθένας μόνο στο χωράφι του, αλλά μπορεί να έχουμε ένα κομποστοποιητή στο σπίτι, ένα κομποστοποιητή πιθανά στη γειτονιά ή στο επίπεδο μιας δημοτικής κοινότητας, ενός χωριού. Άρα έχουμε έξτρα εργαλεία για να πετύχουμε πράγματα που παλιά τα κάναμε ανοργάνωτα ίσως, αλλά μέσα από προσωπική υπευθυνότητα. Άρα λοιπόν έχουμε στρατηγική και νομοθεσία και υποχρεώσεις και ποσοτικούς στόχους. Η νομοθεσία και η ελληνική και η ευρωπαϊκή μας υποχρεώνει να πετύχουμε ποσοστά ανακύκλωσης τα οποία είναι πολύ ψηλά. Μας υποχρεώνει τα οργανικά μας υλικά να τα έχουμε μέχρι το 2013 να έχουμε μειώσει κατά 50% και μέχρι το 2017 κατά 65%. Η ανακύκλωση πρέπει να είναι μεταξύ 65% και 85%. Απλώς εμείς έχουμε μείνει πολύ πίσω και δεν τα έχουμε ακόμα και οι μελετητές δυστυχώς, δεν έχουν ενσωματώσει τις υποχρεώσεις που προκύπτουν από την νομοθεσία μέσα στο σχεδιασμό. Άρα λοιπόν πρέπει να πάμε σε όσο δυνατόν λιγότερα σκουπίδια, όχι πάνω από το 10%. Αυτό το 10% θα πρέπει να το, στο τέλος δηλαδή αυτά που τα αντιμετωπίζουμε σήμερα στα σκουπίδια, πρέπει να τα δουλέψουμε ξανά και ξανά ώστε να μην μείνει τίποτα στο τέλος. Πρέπει ως πολίτης, ως επαγγελματίας, ως φορείς, να ξεκινάμε με ένα σκεπτικό, μήπως αυτό δεν χρειάζεται, μήπως μπορούμε να κάνουμε αλλαγές ώστε να μειώσουμε ακόμα περισσότερο τα σκουπίδια μας. Και θα δούμε ότι έχουμε τεράστιες δυνατότητες. Γιατί τα σκουπίδια μας αυξήθηκαν πάρα πολύ. Δεν είχαμε τόσα σκουπίδια. Αυτό έγινε από το 1970 μέχρι το 2012 που αλλάξαν πάρα πολλά πράγματα. Δηλαδή το παιδί μου σήμερα θεωρεί ότι όλα αυτά που έχουμε σήμερα υπήρχαν πριν 30 χρόνια. Αλλά οι πιο μεγάλοι ξέρουν ότι πριν 30 χρόνια δεν είχαμε πλαστικά μπουκαλάκια, δεν είχαμε πλαστικές σακούλες, δεν είχαμε τόσο πολλή συσκευασία. Θα πει κανείς, μπορούμε να ζήσουμε χωρίς αυτά? Μπορούμε να αλλάξουμε πολλά πράγματα. Σας λέω ένα παράδειγμα. Η Τίνος θα μπορούσε να γίνει ένα νησί χωρίς πλαστική σακούλα, όπως το έχουν κάνει πολλά νησιά στο εξωτερικό. Γιατί πρέπει να αλλάξουμε μια απλή συγκεκριμένη συνήθεια, η οποία μας παράγει πάρα πολλά σκουπίδια. Οι πλαστικές σακούλες μας στην Ελλάδα είναι 60 εκατομμύρια κιλά το χρόνο, τα οποία κοστίζουν και αρκετά λεφτά, τα οποία είναι πεταμένα λεφτά. Δηλαδή, τα πεταμένα λεφτά, γιατί το λέω? Γιατί αυτοί που έχουν μαγαζιά ξέρουν ότι τους κοστίζει. Ο πολίτης το πληρώνει μέσα στην τιμή του προϊόντος και αυτού του κοστίζει. Δηλαδή, αν πράγματι καθόμασταν και σκεφτόμαστε πόσα πολλά λεφτά, σας λέω ότι από 70 έως 100 ευρώ κοστίζει στον κάθε νοικοκυριό τα χρήματα τα οποία πληρώνουν μέσα από τις πλαστικές σακούλες και από τις συσκευασίες. Μόνο από αυτά που πετάμε, τα οποία επειδή ακριβώς δεν το έχουμε συνειδητοποιήσει, δεν αγαναχτούμε να φωνάζουμε και να λέμε δεν θέλουμε περικοπή, ας πούμε, 100 ευρώ, που είναι σημαντικό στη σημερινή εποχή. Άρα λοιπόν, ένα πράγμα πρέπει να το ξανασκεφτούμε αν το χρειαζόμαστε. Πλαστικές σακούλες είναι πολύ απλό. Με πάνες τσάντες, αν μπορούσαν να συνεργαστούν οι επιχειρηματίες εδώ στο νησί και βάζανε μια πάνη σακούλα ή μια πλαστική, αλλά που χρησιμοποιείται πολλές φορές. Αν πάτε έξω στις περισσότερες ευρωπαϊκές χώρες, δεν παίρνετε εύκολα πλαστικές σακούλες ή αν πάτε να πάρετε, σας χρεώνουν.
και χρεώνουν ακριβά. Είμαστε από τις λίγες χώρες που δεν χρεώνουν στα μαγαζιά τις πλαστικές σακούλες, στο ταμείο. Τις χρεώνει όμως ο μαγαζάτορας, γιατί προφανώς. Θα σας λέω ένα πολύ απλό παράδειγμα. Πηγαίνω σε μια λαϊκή με βιολογικά προϊόντα που είναι στους Αγίους Αναργύρους. Και έτσι από μια μέρα ρώτησα από περιέργεια πόσο κοστίζουν οι πλαστικές σακούλες και κάναμε κάποιους υπολογισμούς. Η αγορά αυτή που είναι και βιολογική καλλιέργεια πληρώνει γύρω στους 30 με 40.000 οι επαγγελματίες μόνο για τις πλαστικές σακούλες το χρόνο. Που είναι μια μικρή λαϊκή, περιορισμένη, με βιολογικά προϊόντα. Και οι πολίτες και φυσικά οι παραγωγοί πληρώνουν 30 με 40.000 ευρώ ετησίως. Αν αυτό γίνονταν πάνες τσάντες και αν ήταν υποχρεωμένος ο πολίτης να φέρει την πάνη τσάντα του, αλλιώς θα πλήρωνε έξω την πλαστική σακούλα, θα γλίτωναν και οι παραγωγοί και οι καταναλωτές αυτά τα 30-40.000 ευρώ το χρόνο. Το ίδιο ισχύει για πάρα πολλά πράγματα. Αυτό εδώ πέρα το πλαστικό μπουκάλι, όταν το παίρνουμε στο μαγαζί, το κόστος του νερού είναι απίστευτα μικρό. Το κύριο κόστος είναι το πλαστικό μπουκαλάκι. Ξέρετε πόσα τέτοια πλαστικά μπουκάλια χρησιμοποιούμε ετησίως στην Ελλάδα? Είναι 1 δισεκατομμύριο. Αν τα βάζαμε όρθια το ένα δίπλα στο άλλο, θα κάναμε 2 φορές τις ακτές της Μεσογείου. Μόνο από την Ελλάδα που είναι μια μικρή χώρα. 2 φορές τις ακτές της Μεσογείου. Και βέβαια αντίστοιχα και τα αλουμινένια κουτιά κτλ. Άρα σήμερα σπαταλούμε τεράστιες ποσότητες πρώτων υλών και αυτό το πλαστικό προέρχεται από τι? Από πετρέλαιο. Έτσι, για να φτιαχτεί αυτό το μπουκάλι είναι πετρέλαιο. Το αλουμίνιο θα είναι εξόρυξη βοξίτη, θα γίνει αλουμίνα, θα γίνει αλουμίνιο κτλ. Γι' αυτό λέγαμε πριν ότι πρέπει να σκεφτούμε τα σκουπίδια ως πρώτες ύλες που σήμερα σπαταλάμε. Και σπαταλάμε με περιβαλλοντικό κόστος, προφανώς, και με οικονομικό κόστος. Άρα πρέπει καταρχήν να ακολουθήσουμε αυτή την ιεράρχηση προτεραιοτήτων που λέει πρόληψη και αποφυγή παραγωγής απορριμμάτων. Ένα 10-20% μπορούμε να τα μειώσουμε τα σκουπίδια αν αλλάζαμε λίγο τη συμπεριφορά μας. Μετά να πάμε στην επαναχρησιμοποίηση. Πολλά πράγματα μπορούμε και ειδικά σε εποχή κρίσης να επαναχρησιμοποιούμε. Δηλαδή, για παράδειγμα, έχουμε παιδικά ρούχα. Παλιά δεν έπαιρνε ο άλλος τα παιδικά ρούχα από κάποιο φίλο και ένα γείτονα. Τώρα όμως θα μπορούσε αυτό να γίνει. Έχουμε διάφορες, λέω ακόμα και διάφορα που έχουμε για ηλικιωμένους, από αναπηρικά καροτσάκια, από καρότσια και όλα αυτά. Πετάγονται ενώ κοστίσαν στο σύστημα υγείας πολλά λεφτά. Θα μπορούσε και το ίδιο το σύστημα υγείας να μαζεύει πίσω ώστε να δίνει σε άλλους ανθρώπους. Ενώ σήμερα τι κάνει? Οριζόντια κόβει κάθε παροχή και στο τέλος ηλικιωμένοι βρίσκονται χωρίς καμία υποστήριξη. Ενώ αν είχε οργανώσει την επαναχρησιμοποίηση αυτών των διαφόρων εξαρτημάτων και υποστηρικτικών στους ηλικιωμένους ή στους ανθρώπους που έχουν ανάγκη, θα μπορούσε να παρέχει αυτόν τον εξοπλισμό σε άλλους ανθρώπους. Υπάρχουν λοιπόν έξυπνες λύσεις, οι οποίες όχι μόνο είναι περιβαλλοντικά σωστές, αλλά είναι και οικονομικά σωστές. Και σε μια εποχή δημοσιονομικής κρίσης θα ήταν πολύ καλές και ως λύσεις για να διατηρήσει το σύστημα υγείας παροχές εκεί που πρέπει να κάνει και να χρησιμοποιεί πράγματα τα οποία αλλιώς παταλούσε πριν. Πάμε λοιπόν και βέβαια πώς μπορούν να εφαρμοστούν αυτά. Αν αλλάξουμε λοιπόν προσέγγιση για το θέμα των σκουπιδιών και το αντιμετωπίσουμε ως κάτι το οποίο πρέπει να το λύσουμε, ότι πρέπει να οργανωθούμε καλύτερα, μπορούμε να δούμε τη διαχείριση των απορριμμάτων και σε μια νέα ευκαιρία για μια πιο καλή οικονομική δραστηριότητα σε τοπικό επίπεδο. Σε πολλές χώρες, ένα εργαλείο για να γίνει μια καλύτερη διαχείριση των απορριμμάτων είναι αυτό που έχει ονομαστεί κοινωνικές συνεταιριστικές επιχειρήσεις. Είναι ένας τομέας που δεν τον ξέρουμε καλά στην Ελλάδα, παρόλο ότι πολλά πράγματα υπήρχαν και λειτουργούσαν στην Ελλάδα και εν μέρει έγιναν σε μια τέτοια λογική, αλλά στην Ελλάδα καταφέραμε και τα απαξιώσαμε. Καταρχήν, επειδή είμαι και νησιώτης, ξέρω πολύ καλά ότι μέχρι τη δεκαετία του 70 στα νησιά νοιαζόμασταν πάρα πολύ και κάναμε από κοινού πράγματα. Δηλαδή, όταν χρειαζόταν κάτι, βγαίναμε μαζί και κάναμε την εργασία που έπρεπε να κάνουμε, να φτιάξουμε ένα μονοπάτι, να φτιάξουμε μια πλατεία, να καθαρίσουμε την περιοχή μας ή και γενικά γινόταν μια ζημιά από τις βροχές, για να χτιστούν οι τοίχοι, μαζευόμασταν και τους φτιάχναμε τους τοίχους. Υπήρχε αυτή η έννοια της κοινωνικής αλληλοβοήθειας και είχε και μια μορφή οικονομίας, γιατί δεν διακινούσε χρήματα όμως, αλλά όμως εκπλήρωνε υποχρεώσεις και δραστηριότητες που οι άνθρωποι δεν είχαν να τις πληρώσουν σε χρήμα, αλλά τις κατέβαλαν με εργασία. Μάλιστα, στο νησί το δικό μου, στη Σύφνο,
Αν κάποιος δεν μπορούσε να συμμετάσχει, έπρεπε κάτι να προσφέρει. Τα υλικά, κάποια χρήματα, δεν ξέρω κάτι, το φαγητό. Αλλά πάντως ήταν υποχρεωμένη η κοινωνία, με δικιά της πρωτοβουλία, να συμμετέχει να το λύσει. Αυτό θα μπορούσαμε να το ονομάσουμε κοινωνική οικονομία. Αυτό είναι η κοινωνική οικονομία. Δηλαδή, αντιπροσώπευε ένα είδος οικονομίας, το οποίο βοηθούσε την κοινωνία να αντιμετωπίσει τα προβλήματά της. Και δεν είχε πολλά χρήματα τότε η κοινωνία και άρα το έκανε και με μια υποχρέωση. Σήμερα αυτό έχει αναπτυχθεί με έναν διαφορετικό τρόπο και έχει επεκταθεί πάρα πολύ. Για παράδειγμα, στον τομέα της κοινωνικής οικονομίας, στη διαχείριση των απορριμμάτων αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη, απασχολούνται γύρω στα 600.000 άτομα. Κυρίως μέσα από κοινωνικές συνεταιριστικές επιχειρήσεις που κάνουν επαναχρησιμοποίηση πραγμάτων, παλιά έπιπλα, παλιά ρούχα, διάφορα πράγματα, τα οποία παίρνουν, τα καθαρίζουν, τα επαναχρησιμοποιούν, τα φτιάχνουν και τα μεταπουλάνε, ηλεκτρονικούς υπολογιστές, ηλεκτρικές συσκευές. Και έχει αναπτυχθεί σε τέτοιο βαθμό που ανταγωνίζεται συσσαγωγικά μαγαζιά και δραστηριότητες και σε επίπεδο τζίρου. Δηλαδή, για παράδειγμα, μόνο σε μια περιοχή της Ισπανίας υπάρχουν γύρω στα 48 τέτοιες κοινωνικές επιχειρήσεις για τον τομέα των ρούχων, που έχουν τζίρο μερικά εκατομμύρια ευρώ. Γιατί ακριβώς δεν πετάγονται τα ρούχα. Δηλαδή, συλλέγονται, κάποια που μπορούν να χρησιμοποιηθούν ξανά καθαρίζονται και πουλούνται σε χαμηλό κόστος. Μπορεί να βρεις κουστούμια 3-5 ευρώ. Κάτι πάρα πολύ σημαντικό όμως σε μια εποχή οικονομικής κρίσης. Μπορούν κάποια άλλα υλικά και υφάσματα να χρησιμοποιηθούν για άλλες χρήσεις, τουπί για παράδειγμα, ή κάνουν patchwork που κάνουν παλιά στα σπίτια μας. Έτσι, υπάρχουν πολλοί τρόποι. Ηλεκτρικές συσκευές, ηλεκτρονικές συσκευές, όλα αυτά ξαναπερνάνε σήμερα στην επαναχρησιμοποίηση, στην αγορά δηλαδή και στη χρήση από τα νοικοκυριά. Και βέβαια ένα μεγάλο ποσοστό αυτών των κοινωνικών επιχειρήσεων ασχολούνται με το θέμα της κομποστοποίησης. Δηλαδή μαζεύουν από τα σπίτια τα αποφάγια, τα κλαδέματα, τα υπολείμματα από τους κήπους, από τις καλλιέργειες και παράγουν κομπόστ, που στην πραγματικότητα είναι είδος λιπάσματος, όπως κάνανε παλιά οι γεωργοί, δεν είχαν τα χημικά λιπάσματα. Και αυτό το ξαναχρησιμοποιούν στις γλάστρες, στα χωράφια κλπ. Πολλές φορές αγοράζουμε το κομπόστ, χωρίς να το ξέρουμε, στα σούπερ μάρκετ, ειδικά στις μεγάλες πόλεις, το οποίο προέρχεται ακριβώς από προγράμματα κομποστοποίησης. Δηλαδή, αγοράζουμε το υλικό, αυτό το χώμα που είναι για τα φυτά μας, από προγράμματα κομποστοποίησης σε μεγαλύτερη πιθανά κλίμακα, μπορεί να προέρχονται από τη Γερμανία, από την Ολλανδία ή από τη Βρετανία ή από άλλες χώρες, που είναι ακριβώς προϊόν το οποίο καταλαβαίνουμε ότι έχει μια αξία. Αλλά οι άνθρωποι εκεί συμμετέχουν σε ποστό 99% σε προγράμματα κομποστοποίησης. Άμα έχετε πάει στη Γερμανία, στην Ελβετία ή σε άλλες πόλεις, θα δείτε ότι όποιος έχει κήπο, έχει υποχρεωτικά ένα μικρό κάδο στον κήπο του, διαφόρων μορφών, από απλές κατασκευές με ξύλα ή μέχρι κλειστό σύστημα, και όλα τα αποφάγια και τα οργανικά, εκτός από κρέατα κτλ., τα κάνουν κομπόστ εκεί πέρα, στον κήπο επιτόπου, σε επίπεδο γειτονιάς. Αν πάτε στις πόλεις της Ελβετίας, ακόμα και σε επίπεδο γειτονιάς έχουν κομποστοποιητές σαν και αυτούς που συζητάμε εδώ πέρα, που ανέφερε ο Δήμαρχος, ή σε επίπεδο Δήμου ή σε επίπεδο μεγαλύτερο. Στη Γερμανία υπάρχουν 1.000 μονάδες κομποστοποίησης διαφόρων μεγεθών, από μικρότερες ως μεγαλύτερες. Άρα, γι' αυτό μπορούμε να κατανοήσουμε γιατί χώρες αυτές που αναφέρουμε έχουν μειώσει δραστικά τα απορρίμματά τους. Σε επίπεδο χώρας, η Γερμανία έχει μειώσει τα απορρίμματά της κατά 60-70% σε επίπεδο χώρας. Και υπάρχουν δήμοι που αυτό που είπαμε στρατηγική μηδενικών αποβλήτων το έχουν πετύχει. Δηλαδή έχουν μειώσει τα σκουπίδια τους 80-85%. Και πάνε να πετύχουν, ας πούμε, ανακύκλωση του